Να προτείνω ακόμα δεν έχω σκεφτεί, δεν έχω ιδέες. Τι νιώθεις σήμερα, ξέρεις τι είναι συναισθήματα? Ενδιαφέρον σχόλιο αυτό. Θεωρώ ότι είναι απίστευτη η ιδέα σου. Πάμε για Όσκαρ. Ντοκιμαντέρ είναι μια καταγραφή της πραγματικότητας, αλλά με μια υποκειμενική ματιά, δηλαδή των ανθρώπων ή του ανθρώπου που ασχολείται κάθε φορά με την παραγωγή του ντοκιμαντέρ. Μια αναζήτηση της αλήθειας μέσα από τα δικά μου μάτια. Ό,τι δεν είναι μυθοπλασία είναι ντοκιμαντέρ. Υποκειμενική αντικειμενικότητα. Το θέμα θέλει πολύ ψάξιμο, πολλή συζήτηση, είχαμε περιορισμένο χρόνο. Οδηγηθήκαμε τελικώς κάπου, αλλά μας οδήγησε και από μόνο του στην πορεία, βλέποντας και αποκλείοντας από το γενικό στο ειδικό. Σας ζητήσαμε ένα τίτλο εργασίας και 3 φωτογραφίες που θα θέλαμε να είναι οι κέρυες, η συμπίκνωση της ιδέας σας. Δεν ήταν ακριβής ο καταμερισμός των εργασιών. Δουλέψαμε, υπήρχε μάλλον ένα rotation, δηλαδή κάποια στιγμή ο ένας τράβαγε, κάποια στιγμή ο άλλος σκηνοθετούσε, κάποια στιγμή ο άλλος έπαιζε. Υπήρχε ένα rotation μέσα στην ομάδα. Ό,τι γνώριζε μάλλον και ο καθένας καλύτερα να κάνει. Δηλαδή, ανάλογα με τα ενδιαφέροντα και τις δεξιότητες που προϋπήρχαν και που είχε το κάθε μέλος της ομάδας, σύμφωνα με αυτές επιλέξαμε και το ρόλο και το ποιο έργο ακριβώς θα αναλάμβανε στα πλαίσια της παραγωγής του ντοκιμαντέρ. Πού θα στέκεσαι, εδώ, να στοχεύει το στόμα της, να μην είναι στον ουρανό όσο μπορείς, εκεί θα ακούγεται μια χαρά. Από εδώ πιστεύω από το ρολότελο θα είναι πολύ καλύτερο, πολύ καλύτερο. Αλλά αυτή είναι η λογική σας, εντάξει, Οι δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε ήταν σίγουρα τεχνικές, δηλαδή ο ήχος, το φως. 3, 2, 1, πάμε! Δυσκολίες με τον ήχο και με κάτι ενοχλητικούς που μας τραβούσαν συνέχεια. Με την κάμερα. Είναι πολύ δύσκολη υπόθεση το μοντάζ, θέλει φαντασία και πάρα πολύ δουλειά και χρόνο. Ελπίζουμε να βγει ένα καλό αποτέλεσμα. Όλο αυτό που ζούμε αυτές τις μέρες θα το έλεγα διερεύνηση. Δημιουργία. Γνώση. Χαρά. Πες το λίγο. Χαρά. Πού κοιτάς? Χαρά. Ωραία, ταιριάζει το γέλιο. Άλλωστε, καμία πρώτη ντοκιμαντέρ είναι ψυχοθεραπεία.